Δεκάδες είναι οι καταγγελίες γιατρών στην Αχαΐα που δέχονται πιέσεις από αντιεμβολιαστές να εκδώσουν εικονικά πιστοποιητικά εμβολιασμού και θετικά rapid test. Σύμφωνα με τις καταγγελίες, ιδιώτες αλλά και επιχειρηματίες πιέζουν ιδιοκτήτες διαγνωστικών κέντρων να δηλώσουν ψευδώς θετικά αποτελέσματα στα rapid test, τα οποία στη συνέχεια δύναται να εξασφαλίσουν εξάμεινο πιστοποιητικό νόσησης και απαλλαγή από την υποχρέωση της διενέργειας rapid test με δαπάνη των πολιτών, όπως ορίζει ο νέος νόμος. Δυστυχώς, είναι κάτι που έχει διαπιστωθεί σε πάρα πολλές περιοχές της χώρας. Υπάρχουν καταγγελίες από γιατρούς, από γιατρικούς συλλόγους. Ουσιαστικά, δύο είναι τα αιτήματα. Το ένα είναι ένα ψευδές πιστοποιητικό νόσησης, δηλαδή ένα ψευδές αποτέλεσμα rapid test PCR έναντι αμοιβής. Παρόμοιες πιέσεις δέχονται και οι γιατροί στα εμβολιαστικά κέντρα. Οι επιτίδιοι τους προτείνουν εικονικούς εμβολιασμούς έναντι χρηματικής αμοιβής. Υπάρχει και μία ομάδα που πιέζουν πάρα πολύ τους γιατρούς που εργάζονται στα εμβολιαστικά κέντρα για ψεύτικο πιστοποιητικό εμβολιασμό. Σύμφωνα με την πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου Πάτρας, κυρία Άννα Μαστοράκου, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο αυτό που γίνεται. Όπως εξηγεί, δεν υπάρχουν καταγγελίες έγγραφες. Αν και στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο καταφθάνουν τέτοιες πληροφορίες, κανένας γιατρός δεν δέχεται να καταγγείλει επώνυμα σχετικά με τις πιέσεις που δέχεται. Αν αυτό πάρει μεγάλες διαστάσεις, πόσο θα έχει επιπτώσεις στην επιδημιολογική επιτήρηση της χώρας. Και φυσικά είναι σαν να πλέον το κράτος να μην μπορεί να έχει μια καθημερινή πραγματική εικόνα του τι συμβαίνει στη χώρα. Εμείς το έχουμε καταγγείλει. Εάν αυτή η κατάσταση πάρει διαστάσεις, θα διαμορφωθεί μια στρεβλή εικόνα της πανδημίας και αυτό δεν αποκλείεται να επιφέρει κέριο χτύπημα στην αποτελεσματικότητα των μέτρων.